Στέφανε, σε πόσο? 3, 2, 1. My anaconda don't. My anaconda don't. Είναι μια κλαίουσα εικόνα του. Έτσι θα το πάμε. Έχω σκοπό να πω άστια. Μοιρέστης για την νεολαία ίσως. Και ράπισε την ψυχή μου. Όπως το Τσάκι. Ποιος ήταν αυτός ο κομμωτής? Επώνυμα θέλουμε την καταγγελία σου. Ποιος ήταν αυτός ο κομμωτής? Πάμε. Πες. Αυτό το ανθρωπόμορφο τέλος. Ανθρωπόμορφο. Πεσόν. Πολύ σωστά αγαπητέ Ορέστη. Έλα, το κόβετε από εκεί. Πες. Το έχετε γυρίσει κατά που υπάρχει. Πάμε, το έχω απόλυτα. Πασόν, αν θυμάμαι καλά. Νιώθω την ένταση αυτή τη στιγμή. Άντε ρε, βλαμμένε. Λυπάμαι για αυτό που θα δείτε. Ζητώ συγγνώμη. Και βγήκα από λαμπίδα. Να ρωτήσω Θέλω κάτι. και άλλη μια επιλογή. Τι σχέση έχετε? Με ζήτησαν για πρόμο για από... Εκτός από το taxi μπορείτε να βρείτε δουλειά ως φάρος. Λοιπόν, σταμάτα. Σταμάτα. Λοιπόν. Στέφανε! Ποιος είσαι στην κύριε? Είμαι ο Παναγιώτης Ασούν. Ο ίδιος. Ο Πασόν. Ο... Τι ποιος κύριε? Τι συμβαίνει? Καλησπέρα σας. Ποιος κύριε? Τι συμβαίνει εδώ? Τραβεστή κομμωτής με νέα πατέντα. Σταματή. Γέλασε. Και εγώ γέλασα. Εδώ. Πιο πολύ το νερό. Χαϊμανουήλ, Χατζεμανουήλ. Μπουρδολογίας και κλανολογία. Το γάμισε. Άντε να μου χαθείς νούμερο! Όταν δεν είδαμε τίποτα. Καθαρά. Μην είσαι μαλάκας ρε Αλέξη. Παρεμπιπτόντως το ύψιλον χειρό 99-96 κλείνει την είσοδο. And it's a wrap.